Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα θα σας δείξω την ανακαίνιση του βορεινού μπαλκονιού μου. Έλειπα χρόνια στο εξωτερικό και το σπίτι είναι βορεινό και μιλάμε, βλέπετε εδώ πέρα, ξεφλούδισαν οι τοίχοι, η βροχή αδυσόπιτη, Θεσσαλονίκη εδώ, ο Βαρδάρης δεν αστιεύεται. Φούσκωσε το ταβάνι, είναι πάνω, το τελευταίο διαμέρισμα πάνω είναι ταράτσα, βρώμικο, ταλαιπωρημένο. Τώρα έρχεται η Άνοιξη, μπήκε η Άνοιξη και αποφάσισα να το ανακαινήσω. Έχουν στοκαριστεί οι τρύπες, έχω πάρει τον Γιώργο, έναν εξαιρετικό μάστορα. Πάρα πολύ καλή δουλειά μου έχει κάνει, θα δείτε κι εσείς. Βλέπετε το πριν και το μετά. Πάρα πολύ καλός, ευγενικός και εξαιρετικό χέρι. Έχω βάλει τα καλαμάκια γύρω γύρω, τις καλαμοτές για να μην φαίνομαι. Δεν έδειξα αναλυτικά πώς τα έχω κάνει όλα, θα διαρκούσε το βίντεο καμιά ώρα. Φιλαράκια μου γλυκά, αγόρασα ένα καταπληκτικό κουμκουάτ. Έχουμε ανθοέκθεση στη μενεμένη και πήγα και πήρα ένα καταπληκτικό κουμκουάτ, πάντοτε μου άρεσαν και τώρα θα το μεταφυτέψω σε μεγαλύτερη γλάστρα. Φορτωμένο μιλάνε. Για το μπαλκονάκι μας που το ανακαίνισα, θα σας δείξω το πριν και το μετά. Το έβγαλα. Λάμι είναι υπέροχο, τέλειο, φορτωμένο, σούπερ. Η κυπουρική είναι ένα από τα χόμπι και μου αρέσει ιδιαίτερα. Υπέροχο φυτόχωμα με τύμβρι. Αυτό είναι κέλυφος από αυγά λεσμένο. Τα ψήνω πάρα πολύ ελαφρά, βλέπετε πως πάει εύκολα, στο φούρνο και εμπλουτίζω έτσι οργανικό λίπασμα για το υπέροχο φυτό που απόκτησα μόλις. Υπέροχο, αυτό θα κάτσει τώρα και θα συμπληρώσω πάλι με χώμα. Γάντια πάνω σε έχω. Βέβαια με το που θα τα ποτίσω αυτό θα κάτσει το χώμα τους και θα τα ξαναεμπλουτίσω με άλλο χώμα. Έτσι, τέλειο, το πάω και αυτό έξω. Εδώ έχουμε ένα πανέμορφο μιγκέ, μου σχοβολούν αυτά, μπαίνουν σε ανθοδέσμες νηφικές και αυτό είναι επίσης αγαπημένο φυτό. Θα μου πείτε ποιο φυτό δεν είναι αγαπημένο σε μένα. Επίσης καλό χώμα. Και συμπληρώνω με πολύ ωραίο χώμα, ανάλαφρο, και αυτό θα κάτσει εφόσον θα το ποτίσω και θα ξανασυμπληρώσω. Αυτό είναι σέδο, δεν παγώνει, δεν παθαίνει τίποτα και είναι έτσι λευκό και βγάζει ένα κίτρινο ανθάκι. Υπέροχο, δεν παγώνει, αντέχει μείον πολλούς βαθμούς. Θα σας πω, αυτές τις καρέκλες τις πήρα από το Σκλαβενίτη, τα μαξιλαράκια τα πήρα από το Τζάμπο, είναι φτιαγμένα από κουρελού, σε τρελάθηκα εγώ με αυτά. 4 καρεκλίτες οι οποίες στιβάζονται. Αυτά τα είχα πάρει πέρσι από ένα κατάστημα στην Άνω Ηλιούπολη. Θα φυτέψω εδώ μία βιγόνια, η οποία αντέχει στη σκιά, το μπαλκόνι μας είναι βορεινό. Λομπέλιες, μίνι, μικρούλικες για να αναπτυχθούν μέσα εδώ στη γλάστρα.
και μια δίχρωμη ακόμη λομπέλια με 2 φυτάκια μικρά. Αυτό είναι ένα φυτό το οποίο αντέχει πάρα πολύ στο κρύο. Κατά εμένα είναι ένα γερμανικό φυτό, αλλά το έχω βρει εδώ στην Ελλάδα. Πάλι από την ανθοέκθεση της Μενεμένης. Το λατρεύω, αντέχει μείον πολλούς βαθμούς. Και είναι έτσι σαν χιονισμένο. Μου διαφεύγει το όνομά του, εφορβία λέγεται. Δεν είμαι σίγουρη. Έτσι, το πάω έξω. Λομπέλια, είναι 2 χρώματα μέσα, λιλά σκούρο και απαλό, με λευκό. Και ένας βολβός, αυτός είναι βολβός από φέζια. Όλα αυτά τα κυροπήγια, καρδούλες, με πάρα πολύ αγάπη, έχω δυναμία στις καρδιές. Και εδώ έβαλα πορτοκαλί για ρομαντικό φωτισμό το βράδυ. Και αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ. Και αυτά από τη Γερμανία τα έφερα. Και εδώ καρδούλες για ρομαντικό φωτισμό τις καλοκαιρινές μας βραδιές. Και ξεκινάω να το τοποθετώ δεξιά και αριστερά. Ωραία. Τα κεριά είναι όλα σιτρονέλα, διώχνουν τα κουνούπια το βράδυ. Αυτό θα το βάλω εδώ κάτω. Έτσι. Και αυτό θα το βάλω εκεί. Αυτό που έχει πιο πολύ γυαλί θα είναι στο τραπεζάκι πάνω να μας φωτίζει καλύτερα. Ο βασιλικούλης μας σκοβολάει. Όλα τα ξύλινα, τα ρεσό τα πήρα από τη Γερμανία και αυτό. Αυτό είναι από το VMF, παμπάλαιο, μπορεί να το έχω και 40 χρόνια. Και αυτά από το VMF, τα μπλε. Οι καρδιές είναι η αδυναμία που θα το καταλάβατε ήδη, παντού καρδούλες. Κυροπήγια είναι γερμανικά. Εκτός τα 3-7 VMF τα πήρα από εδώ από την Ελλάδα πριν 30 χρόνια. Εδώ έχουμε μία σκουλαρικιά, η οποία αντέχει μείον 30 παρακαλώ βαθμούς
άγρια, βγάζει σκουλαρικάκια, λουλούδια ή φούξια, σκούρο μπορτό, πολύ μικρούτσικα σκουλαρικάκια, καταπληκτικό. Γίνεται 2,5 μέτρα ύψος, δεν παγώνει, ακόμη και σε βουνό αντέχει. Αυτό είναι μίνι πανσεδάκι. Τη σκουλαρικιά αυτή την έφερα από τη Γερμανία. Θεωρείται ένα άγριο υβρίδιο. Εδώ η μολόχα μας, η οποία μοσχοβολάει, ιδιαίτερα τα φύλλα της, ροζ χρώμα, η αδυναμία μου το ροζ. Το κουμπουάκ μας, το τουκάν, έχουμε και ένα πουλί εδώ, τουκάν, ποτιστήρι, ποτίζω με αυτό τις γλάστρες μου, αγορασμένο από το Σκλαβενίτη, πρόσφατα. Λάβουμε τα κεράκια μας στα πανέμορφα μας σκυροπήγια, τα οποία και αυτά είναι γυαλί μπλε και είναι καρδούλες. Καρδούλα. Ωραία τα φωτιστικά μας, αλλά σαν το κερί δεν έχει. Εγώ προτιμώ τα κεριά. Υπέροχο και αυτό καρδούλα. Ωραιότατο. Όλα είναι τσιτρονέλα για να διώχνουν τα κουνούπια. Όλα αυτά τα ξύλινα τα κυροπήγια τα έφερα από τη Γερμανία. Εκτός τα γυάλινα τα μπλε, τα πήρα εδώ από το VMF π.Χ. από Ελλάδα. Τρελαίνομαι για τα κυροπήγια αυτά. Καρδούλα τζάμι και εδώ πάλι καρδούλα. Πάνινη. Χαλαρώνεις στο μπαλκόνι, πίνεις ένα ποτό. Έτσι. Και εδώ καρδούλα, εδώ έχουμε και ένα κρίσταλο καθαρό διαμάντι.